Ένας ήσυχος περίπατος. Ο Νίκος είναι ένα αγόρι. Ζει στην πόλη με την οικογένειά του. Ένα πρωί ο ήλιος λάμπει. Ο ουρανός είναι καθαρός και γαλάζιος. Ο Νίκος ξυπνάει νωρίς. Αποφασίζει να βγει για βόλτα. Βάζει τα παπούτσια του. Φοράει το αγαπημένο του μπλουζάκι. Ανοίγει την πόρτα του σπιτιού του. Ο δρόμος έξω είναι ήσυχος. Ο Νίκος παίρνει μία βαθιά ανάσα. Ο αέρας είναι δροσερός. Κοιτάζει δεξιά και αριστερά. Τα σπίτια είναι φωτεινά στον ήλιο. Στην πλατεία βλέπει δέντρα. Τα φύλλα είναι πράσινα και ζωντανά. Ακούει τα πουλιά που τραγουδούν. Ο ήχος είναι γλυκός και απαλός. Ο Νίκος χαμογελάει. Η καρδιά του γεμίζει χαρά. Περπατάει σιγά προς τον δρόμο. Δεν βιάζεται καθόλου. Βλέπει μια μικρή καφετέρια. Από μέσα βγαίνει μυρωδιά καφέ. Δίπλα στην καφετέρια υπάρχει φούρνος. Μυρίζει φρέσκο ψωμί και κουλούρια. Ο Νίκος σκέφτεται να αγοράσει κάτι. Τελικά συνεχίζει τη βόλτα του. Συναντάει μια γειτόνισσα. Του λέει «Καλημέρα Νίκο». Ο Νίκος απαντάει χαμογελαστά. Νιώθει φιλικό το κλίμα. Περπατάει πιο μακριά. Ο δρόμος είναι γεμάτος δέντρα. Ακούει τα παιδιά που γελούν. Παίζουν μπάλα στην πλατεία. Ο Νίκος σταματάει λίγο. Τα κοιτάζει με ενδιαφέρον. Μετά συνεχίζει τον δρόμο του. Τα βήματά του είναι ήσυχα. Σκέφτεται την πόλη του. Νιώθει περήφανος για αυτήν. Περνάει μπροστά από ένα μικρό μαγαζί. Στη βιτρίνα υπάρχουν βιβλία. Ο Νίκος αγαπάει τα βιβλία. Σκέφτεται να τα διαβάσει μια μέρα. Συνεχίζει προς το κέντρο. Ο κόσμος γίνεται πιο πολύς. Βλέπει τουρίστες με κάμερες. Βγάζουν φωτογραφίες παντού. Ο Νίκος κοιτάζει την Ακρόπολη. Οι πέτρες είναι παλιές και όμορφες. Ο ήλιος κάνει τα μάρμαρα να λάμπουν. Η θέα είναι μαγική. Ο Νίκος κάθεται σε ένα παγκάκι. Ξεκουράζεται λίγο και κοιτάζει γύρω. Βλέπει έναν γέρο να ταΐζει περιστέρια. Τα περιστέρια πετούν γύρω του. Δίπλα ένα παιδί τρώει παγωτό. Γελάει δυνατά με τη μαμά του.
Ο Νίκος πίνει λίγο νερό. Αισθάνεται δροσιά στο στόμα του. Σκέφτεται να μείνει κι άλλο. Του αρέσει η ηρεμία της στιγμής. Κοιτάζει τον ουρανό. Είναι καθαρός και φωτεινός. Μερικά σύννεφα περνούν αργά. Ο Νίκος τα παρακολουθεί ήσυχα. Σηκώνεται σιγά από το παγκάκι. Αποφασίζει να γυρίσει σπίτι. Ο δρόμος έχει τώρα περισσότερους ανθρώπους. Η πόλη ξυπνάει σιγά σιγά. Ο Νίκος περπατάει με ήρεμο ρυθμό. Δεν τον ενοχλεί ο θόρυβος. Συναντάει έναν φίλο από το σχολείο. Λένε «Γεια σου» και γελούν. Συνεχίζει τον δρόμο του. Το σπίτι δεν είναι μακριά. Κοιτάζει ξανά την Ακρόπολη από μακριά. Η εικόνα μένει στο μυαλό του. Σκέφτεται πόσο όμορφη είναι η πόλη του. Αισθάνεται ευγνωμοσύνη. Ο ήλιος είναι τώρα πιο ζεστός. Ο Νίκος σκουπίζει λίγο υδρότα. Φτάνει στην γειτονιά του. Τα σπίτια είναι γνώριμα και ήσυχα. Μπαίνει στον δρόμο του σπιτιού του. Τα βήματά του γίνονται πιο γρήγορα. Στέκεται μπροστά στην πόρτα. Νιώθει χαρούμενος για τη βόλτα. Ανοίγει την πόρτα και μπαίνει μέσα. Το σπίτι είναι δροσερό. Κάθεται στο δωμάτιό του. Ξεκουράζει τα πόδια του. Κλείνει τα μάτια και χαμογελάει. Νιώθει γαλήνη και χαρά. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεό μας. Παρακαλούμε εγγραφείτε και κάντε like για περισσότερες ελληνικές ιστορίες στο μέλλον.